Σκεφτείτε τα χαζά ερωτικά υπονοούμενα, μερικοί, πάμε. Πάμε τα δώστε likes. Τελείτσο μου. Κάνατε πραγματικά όλοι τέτοιο χαμό χθες. Κάνατε όλοι τέτοιο χαμό χθες. Ναι, οκ. Που πραγματικά εγώ δεν έχω λόγια για αυτό που ζήσαμε χθες. Δεν έχω λόγια. Δεν υπήρχε καν στη φαντασία μου ότι θα ξαναδούσα κάτι τέτοιο. Απόψε. Σάνο μου, καλησπέρα μάτια μου, καλώς ήρθε. Κάντε όλοι καπτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλοι. Να είστε καλά. Πάμε όλοι καπτά, παιδιά. Likes, γρήγορα. Καλησπέρα και σε σένα. Πώς μιλάτε έτσι μερικοί? Έχετε την όρεξη σου λες? Αντώνη μου, ευχαριστώ, καλώς ήρθες, καλησπέρα. Λευτέρη μου, καλησπέρα, χαίρετε, καλώς ήρθες. Παιδιά, πάμε όλοι τα καρδούλες μέρους. Τα καρδούλες μέρους όλοι. Πάμε να μένουμε στις καρδιές. Ταπ. Τι κάνετε εσείς, για πείτε. Πώς είναι η ομαδάρα? Τι κάνετε σήμερα? Καλησπέρα. TikTok viral, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για την καρδούλα μέλη. Ρίου, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, TikTok viral, ευχαριστώ. Πάμε τα πολύ. Χαίρετε μαράκι μου, χαίρετε, καλώς ήρθες. Άνοιξαν λίγο αργά σε σχέση με τις άλλες φορές, Πού είναι η ομάδα, έχετε πάει για ύπνο, βρε? Δεν μου γράφει κανείς εδώ τίποτα. Να ορίστε, ήρθε ο Βασίλης. Πού είσαι ρε Βασίλη? Βασίλη, να ξέρεις, έλεγα θα κοιμάσαι. Καλησπέρα Αντώνη μου, αν μπορείς βάλω μου καρτούλα μέλους. Ευχαριστώ πολύ Μαρία μου, να είσαι καλά. Τι κάνεις Βασίλη μου, πώς είσαι? Γεια είμαστε. Ευχαριστώ. Με το πες τι θα γίνει, ρωτήστε εμένα, την ειδήμον, την ειδικό. Εμένα βρήκατε να ρωτήσετε. Δεν έχω ιδέα. Θα δείξει, ό,τι να γίνει θα γίνει. Για να δω τι γράφει εδώ πάνω, που έχει βγάλει κάτι, περιμένετε να το τσεκάρω. Αχ, τι ωραίες εικονίτσες, μισό, είναι όλα στα αγγλικά, ναι, καμία συνεννόηση. Κάτι μου λέει να κάνω, για κάτι λίγο να το κάνω. Αχ, φοβάμαι, δεν ξέρω τι λέει. Γεια σου Γιάννη, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Πάμε τα αυτά όλοι παιδιά, πάμε όλοι likes.
έτσι και λέω σίγουρα είχε νύχια η Φλωρούμπα. Θέλω να κλείσω κι εγώ εδώ μεταξύ. Απλά δεν ξέρω πότε να έρθω. Προσπαθώ να... Δεν ξέρω. Είμαι υπό τη σκέψη. Είμαι υπό τη σκέψη. Θα σας πάρω μετά να σου πω τη σκέψη. Ήταν πολύ ωραία βραδιά, παιδιά, ήταν μοναδικό αυτό που ζήσαμε. Δεν το περίμενε με τίποτα κανείς. Πραγματικά είμαι ευλογημένη που ξαναζώ τέτοιες στιγμές. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα ποτέ ότι θα ξαναέρθουν αυτές τις στιγμές. Δεν θα πω ψέματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά σας ευχαριστώ όλους για όλα. Για να δω. Τα νύχια. Φλωρούμπα, πες λίγο που φτιάχνουμε τα νύχια μας, γιατί δεν θυμάμαι. Όχι, εσύ δεν τα πιάνει μάτια μου. Βασίλη μου, καλησπέρα, καλώς ήρθες. Ασίδα, βγες και ξαναμπες. Βασίλη. 1,2 κάπα, βγήκε